ανήθη βραδιά, σου λέω την προσευχή μου. Άλλη ψυχή δεν έβλαψαν στον κόσμο τη δική μου. Εκείνοι που με πλήγωσαν ήταν αγαπημένοι. Την πίκρα μου τη βάσταξα, μου δίκης και την ξένη. Μ' απαρνηθήκαν οι χαρές, δεν τις γυρεύω πίσω. Προσμένω τα χειρότερα. Είναι αμαρτία να ελπίσω. Σαν αμαρτία την αγαπώ, της νύχτας στη φοβέρα. Η πόρτα μου άλλος δεν χτυπά, κανείς από τον αγέρα. Τώρα δεν έχω τίποτα να διώξω να κρατήσω. Δεν περιμένω ανταμοιβή. Ευδόκησε να φανιστώ, χωρίς να ξαναστήσω. Το βράδυ εκείνο, να δούμε όμως τι γίνεται και στο σπίτι του Μπομπ, όπου ετοιμάζονται γιατί τους έχει καλέσει ο κύριος Σκρούτς ακριβώς στο σπίτι του ανιψιού του. Μάλιστα, πρόσεξε και καλά στο φίλο σου. Θα πάμε στο φίλο σου. Εγώ ειλικρινά απορώ τι μας θέλει. Χτες με έδιωξε και σήμερα μας ζητάει πηγότο. Και πού, στο σπίτι του ανιψιού του. Ξέρεις ότι είναι παράξενο. Ποιος ξέρει τι πέρασε πάλι στο κεφάλι. Η Μάρθα φοβάται, ωστόσο, τον κύριο Σκρούτς. Μαμά, εγώ τον φοβάμαι αυτό το σπίτι. Είναι σαν τον παπά. Πρέπει να του φερθείς ευγενικά. Χτες έπαιξε με τα δάχτυλια. Και αν δεν του φερθούμε καλά τώρα, του ζητάει να μας δίνει, δεν θα έχουμε λεφτά να πάμε. Να πάμε. Πρέπει να έρθει το ποταλικό. Ζάκα νησιέ μου, καλά Χριστούγεννα, χρόνια πολλά. Α, μην πεις τίποτα, αυτή εδώ είναι η γυναίκα σου. Καλή κοπέλα και χαριτωμένη. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Ο Ελβενέζερ Σκρούτς χαιρετάει όλους, αγκαλιάζει τη Μάρθα και τον Τίνι και τους λέει: Φίλοι μου, από σήμερα θα είμαι σαν πατέρας. Θα έχεις τους καλύτερους γιατρούς και τα καλύτερα φάρμακα και φαγητά και το. Βέβαια και η Μάρθα, Εγώ γέρασα. Κουράστηκα να δουλεύω. Θα τα παρατήσω. Τσα, σου αφήνω τις επιχειρήσεις. Και εσύ, Μπομπ, θα γίνεις διευθυντής των επιχειρήσεων. Ευχαριστώ. Και για τ' άλλαγμα, ζητώ να μείνω κοντά σας. Να νιώσω κι εγώ λίγο. Στα πολύ και την τρυφερότητα της οικογένειας. Πολύ ωραία φίλε, σε καλωσορίζουμε στην οικογένεια μου πάντα. Ελάτε να γλεντήσουμε, να τραγουδήσουμε. Λοιπόν, πάνω φέρω την κιθάρα του Τζακ. Ναι, ναι, να τραγουδήσουμε όλοι. Τα παιδιά ξεκινάνε πρώτα και τραγουδούν την Άγια Νύχτα και το χιόνια στο καμπαναριό. Το Θεό
σας άρεσε η παράσταση. Εμείς θέλουμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον κύριο Ντίνο Κουμπάτη που σκηνοθέτησε το έργο, την κυρία Λίτσα Μάτες η οποία έπισε μουσικά και την κυρία Ρίτσα Κιμούλη που έκανε τις χορογραφίες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επίσης να πω ότι εμφανίστηκαν οι ηθοποιοί Γιώργος Κανέλης, Τάσος Παπασωτηρίου, Γιάννης Σαρής, Δίνα Σαρή, Μαρία Μπούταλη, Χάρης Τσιράκος, Ειρήνη Φέστα και τον πρόλογο φυσικά έκανε ο κύριος Ντίνος Κουμπάτης.